Το αδιαχώρητο επικρατεί καθημερινά στο αεροδρόμιο Νίκος Καζαντζάκης του Ηρακλείου, με τους οδηγούς τουριστικών λεωφορείου να ξεπερνούν συχνά τον εαυτό τους, κάνοντας ελιγμούς για να καταφέρουν να σταθμεύσουν. Οι υποδομές του αεροδρομίου δεν βοηθάνε στον αριθμό των πελατών που έρχονται για να επισκεφτούν το Ηράκλειο και κατ' επέκταση στην Κρήτη. Χρειάζεται μεγαλύτερο, γι' αυτό και το αεροδρόμιο στο Καστέλι ετοιμάζεται σιγά σιγά να μεταφερθούμε εκεί πέρα. Είναι αρκετές οι θέσεις εδώ πέρα στο πάρκι? Με τίποτα. Λες και είμαστε μύγες. Τόσοι πολλοί είμαστε που δεν υπάρχει τίποτα. Άμα βρεθεί κάποιος χώρος κοντά στο αεροδρόμιο, είναι μια καλή ιδέα. Δεν είναι λίγες οι φορές που οδηγοί πούλμαν αναγκάζονται να σταθμεύσουν προσωρινά έξω από το χώρο του αεροδρομίου επί της Ικάρου, μέχρι να φύγει κάποιος άλλος οδηγός από το πάρκινγκ των λεωφορείων, το οποίο συχνά είναι γεμάτο. Περιμένουμε τώρα να φορτώσουμε. Γιατί δεν είστε μέσα στο χώρο που είναι τα υπόλοιπα λεωφορεία? Λόγω ότι δεν έχουμε χώρο για να μπούμε μέσα. Μεγάλο το πρόβλημα αυτό. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι. Τι, εδώ μέσα είναι το πρόβλημά μας. Έξω εντάξει, θα τα βρούμε. Αλλά εδώ μέσα δεν βρίσκουμε. Ορίστε τι γίνεται. Λόγω ότι δεν υπάρχουν αρκετές θέσεις. Θέσεις δεν υπάρχουν. Θέσεις δεν υπάρχουν αρκετές για τα λεωφορεία εδώ μέσα. Τα ταξί έχουν, τα βανάκια έχουν, τα μίνιμπας έχουν, τα λεωφορεία δεν έχουν. Ένα ακόμα εμπόδιο στην κυκλοφορία των τουριστικών λεωφορείων αποτελούν οι παράνομες σταθμεύσεις οχημάτων επί της Ικάρου και κυρίως το σημείο των αφίξεων, φαινόμενο διαχρονικό για το αεροδρόμιο του Ηρακλείου. Αρκετές φορές είναι διπλοπαρακαρισμένα όλα αυτά. Υπάρχει πρόβλημα γιατί σταματάνε, ας πούμε, τα αστικά για να ανεβοκατεβάσουν τον κόσμο νόμιμα. Είμαστε εμείς. Δημιουργείται μεγάλο κυκλοφοριακό κομφούζιο. Είναι λίγο πολυσύνθετο το πρόβλημα. Οι οδηγοί των τουριστικών λεωφορείων και οι ιδιοκτήτες αναγκάζονται να πληρώνουν πρόστιμα. Πλέον, ανά 4,5 ώρες, με τους ψηφιακούς του αγορά που υπάρχουν, πρέπει να γίνεται μια 45 λεπτή παύση. Όταν ένα λεωφορείο σε ώρα αιχμής κάνει από εκεί που είναι προσωρινά σταθμευμένο να μπει μέσα μισή ώρα και χρειαστεί να κάνει την παύση, αδυνατεί να την κάνει. Έπρεπε η λύση από τους αρμόδιους να έχει δοθεί εχθές. Είναι τραγικό ένα λεωφορείο να θέλει ο οδηγός να κάνει την παύση, όπως πολύ καλά αναφέρανε προηγουμένως, να μην μπορεί να σταθεί κάπου μου, να σταματάμε. Η αστυνομία πολύ καλά κάνει τη δουλειά τους, γιατί θέλει να κρατάει ελεύθερο το χώρο και να μας διώχνουν. Μεγάλες προσδοκίες έχουν οι οδηγοί λεωφορείων από την κατασκευή του νέου αεροδρομίου στο Καστέλι, που όπως θεωρούν θα τους λύσει τα χέρια.